πρόσβαση λαθρομετανάστες παρά μόνο οι επίγοντα περιστατικά. Αυτές είναι όλες οι αλλαγές που γίνανε. Και έχει το Θράσος, ο ΣΥΡΙΖΑ και μου λέει εμένα είναι ανασφάλιστος τους. Είναι αυτά που λέτε. Το 5 ευρώ θα το επαναφέρετε. Το 5 ευρώ δεν έχει να κάνει καθόλου με τις ανασφάλειες. Είναι τελείως διαφορετικό θέμα. Άλλο πράγμα το 5 ευρώ είχε θεσπιστεί ως 1.000 δραχμές από τη Μαργέτα Γιαννάκου. Ναι, τι θα κάνετε Κουτσίκου. Τώρα είναι το θέμα, όχι τι έγινε πριν. Εγώ θα εξηγώ με τη σειρά. Το 5 ευρώ δεν είναι δικό μου καθόλου. Δεν είχα καμία εμπλοκή στο 5 ευρώ. Το 5 ευρώ ήταν εισιτήριο εισόδου που είχε θεσπίσει η Μαργέτα Γιαννάκου, το οποίο ήταν 1.000 δραχμές και έγινε 5 ευρώ επί Ανδρέα Λοβέρδου. Εγώ το παρέλαβα το 5 ευρώ. Υπήρχε πριν πάω εγώ στο Υπουργείο Υγείας δηλαδή. Παρά τα αυτά, αν με ρωτάτε αν καλώς καταργήθηκε, σας απαντώ πολύ κακώς καταργήθηκε. Και κακώς οικονομικά και κακώς επί της ουσίας. Κακώς οικονομικά διότι το 5 ευρώ από το οποίο εξαιρούνται οι χρονίως πάσχοντες, οι ευρισκόμενοι κάτω από το όριο της φτώχειας, οι ανασφάλιστοι και γενικά οι ευπαθείς ομάδες του πληθυσμού, αφορούσε όσους κάναν χρήση των υπηρεσιών υγείας, των εξωτερικών ιατρείων και των κέντρων υγείας, μία με δύο φορές το χρόνο. Αυτό αντικαταστάθηκε με αύξηση των εισφορών υπερυγείας της κύριας συντάξης από 4 σε 6 και σε επικουρικές από 0 σε 6. Αυτό σε λεφτά για να καταλάβετε είναι. Επί του κακού Λοβέρδου, Γεωργιάδη και λοιπόν, το κράτος εισέπρατε από το 5 ευρώ 19 εκατομμύρια. Επί της καλής κυβερνήσης αριστεράς του Τσίπρα, το κράτος εισπράττει υποχρεωτικά από όλους 700 εκατομμύρια. Άρα τι έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ, κατήγγειλε το 5 ευρώ και το διαφημίζει διαρκώς ως δίθεν κοινωνικό μέτρο. Και χάζει στον κόσμο 19 εκατομμύρια και τους πήρε 700 εκατομμύρια. Γιατί βεβαίως τις κρατήσεις τις πληρώνουν υποχρεωτικά άπαντες, είτε είναι χρονίως πάσχοντες, είτε δικαιούνται εύκα, είτε έχουν χαμηλή συντάξη, είτε μεγάλη συντάξη, είτε οτιδήποτε. Επομένως, να καταλάβουν ότι το επαναφέρετε και θα μειώσετε τις φορές. Εγώ δεν είπα αν θα το επαναφέρετε, δεν ξέρω ποιος θα είναι υπουργός υγείας και τι πολιτική θα ακολουθήσει. Δεν υπήρχε συγκεκριμένη πρόβλεψη για αυτό το πρόγραμμα μας. Τώρα, μια και αναφερθήκαμε. Σας είπα λίγο... όμως να τελειώνουμε με τον λαϊκισμό. Αυτά που σας είπα τώρα, κυρία Σπανού, θα τα λέτε εσείς, όχι εσείς προσωπικά, οι δημοσιογράφοι κάθε μέρα. Υπάρχει πολύ να το παίζει ο Τσίπρας ότι έχει κοινωνικό πρόσωπο με το 5 ευρώ, όταν σας είπαμε τα νούμερα. Τα 19 εκατομμύρια γίνανε 700. Αν αυτό λέγεται κοινωνικό πρόσωπο της αριστεράς, θα δεχθώ. Έτσι είναι αριστερά, τέτοιες απάτες κάνουν. Να σας το ρωτήσω τώρα με.